Ένα-δύο. Όχι, ένα-δύο.
Listo. Ανάπτυξη επισήμων. Πολύ. Προσοχή. Επομού. Παρουσιαστής. Παράδοση παραλαβή πολεμική
σου παραδίδουμε εδώ και οι συμμαθητές μου τη σημαία της σχολής, σύμβολο των παραδόσεων αυτής και την ευθύνη της διαπαιδαγώγησης της επόμενης σειράς. Και να θυμάστε ότι, κύριε αποστολή σας, είναι η εκπαίδευσή των ώστε να αποφυτούν άριστοι και αντάξιοι των παραδόσεων της σχολής. Παραλαμβάνοντας τη μέρα της σχολής, αισθάνομαι σε χωριστή τη κίνηση και υπερηφάνεια για τη μεγάλη τιμή που γίνεται σε μένα και στους συμμαθητές μου. Και υποσχόμεθα ότι θα τηρήσουμε τις παραδόσεις της σχολής και θα βαλούμε εντάξει των πρωτοκύων μας για το καλό της πατρίδας και του σώματος των Ελλήνων εφεύγων αξιωματικών. Επομού, παραπόδα, ημείς, ανάγκες, δοξολογία, πολύ, προσοχή, Λινεδόπλος, από, καλυφθείτε, ημείς, ανάγκες. της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων του διοικητού υποδίκη του αξιωματικών, πάντων των διδασκομένων και διδασκόντων εν τη σχολή τάξη και των εργαζομένων εν αυτή. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελέημος και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα. Πέρας δοξολογίας, αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Πολύ. Προσοχή.
είναι ενόπλων. Καλή. Είδε. Ηλί. Ανάβουσες. Ανάβασε. Ανάγνωση ημερησίας διαταγής σχολής. Πολύ. Προσοχή. Ημερησία διαταγής σχολής της 7ης Φεβρουαρίου 1992. Ημί. Ανάγνωση. Νέοι δόκιμοι έβελοι αξιωματικοί με τις ευλογίες της Εκκλησίας, την παρουσία των εκπροσώπων της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας και κάτω από τη σκέπη της ένδοξης σημαία μας ονομάζεται σήμερα δόκιμοι έβελοι αξιωματικοί. Η σημερινή ημέρα είναι ξεχωριστή για σας και θα αποτελεί σταθμό στη ζωή σας. Από τη στιγμή αυτή ανήκετε στο τιμημένο σώμα των Ελλήνων αξιωματικών και αναλαμβάνετε τη σκητάλη να συνεχίσετε τον ιερό αγώνα για την ακεραιότητα και το μεγαλείο της πατρίδας μας. Το έργο σας θα είναι δύσκολο, αλλά ωραίο και ευγενές. Η τιμή που σας επιφυλάσσετε είναι εξαιρετικά μεγάλη, αλλά και οι ευθύνες που επομίζεστε πολλές και απαιτούν συνεχή προσπάθεια για να ανταποκριθείτε στις υποχρεώσεις σας. Σε λίγες ημέρες θα παρουσιαστείτε στις μονάδες σας σε όλη την Ελλάδα, από τον Εύρο ως το Καστελόριθο, και θα αναλάβετε ως μικροί γείτονες την αποστολή και την ευθύνη να διαμορφώσετε σε άριστους στρατιώτες και άξιους μαχητές τους νέους που η πατρίδα θα σας εμπιστευτεί, οι οποίοι αποτελούν όπως και εσείς το μέλλον και την ελπίδα του έθνου μας. Η σχολή, κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής σας, σας έδωσε όλα τα εφόδια που είναι αναγκαία για να ανταποκριθείτε στο έργο που σας ανατίθεται. Σε εσάς απομένει να αξιοποιήσετε τα εφόδια και να γίνετε πολύ καλύτεροι από τους παλαιότερους σας. Πριν σας αποχαιρετήσω, σας απευθύνω αυτές τις κατευθύνσεις και σκέψεις. Να έχετε βαθιά πίστη στο Θεό, να μην λησμονείτε ποτέ ότι υπηρετείτε την ωραιότερη πατρίδα του κόσμου, την Ελλάδα. Να είστε πάντα έτοιμοι να εκπληρώσετε το ιερό προς αυτή καθήκον, αφού είναι όπως μας δίδαξαν οι προγονείς μας, μητρός και πατρός και των άλλων προγόνων απάντων τιμιότερων. Να πιστέψετε ότι η δύναμή μας δεν στηρίζεται μόνο στα όπλα μας, αλλά κυρίως στις ειδικές αξίες και στο πνεύμα της Ελλάδας. Η δύναμή μας δεν προέρχεται από το μίσος προς τον αντίπαλο, αλλά από την αγάπη προς την πατρίδα μας. Να επιδεικνύεται πίστη και αφοσίωση στην νόμιμη εξουσία που στηρίζεται στο δημοκρατικό πολίτευμα της χώρας μας, το Σύνταγμα και τους νόμους της πατρίδας μας. Να είστε αυστηρά προσιλωμένοι στο στρατιωτικό σας καθήκον. Να διακατέχεστε για τους υφισταμένους σας από αίσθημα ευθύνης, στοργής, αμεροληψίας, δικαιοσύνης. Με μια λέξη, το κύριο μέλημά σας πρέπει να είναι ο παράγοντας άνθρωπος. Να αναπτύξετε την προσωπικότητά σας και την ψυχική επαφή με προϊσταμένους και υφισταμένους. Να είστε τίμιοι και ειλικρινείς. Να διατηρείτε πάντα την ψυχραιμία και αυτοκυριαρχία σας. Να αποτελείτε σε κάθε στιγμή το ζωντανό παράδειγμα αποσδήμηση. Έτσι να γίνετε διοικητές, ηγείτορες. Μην ξεχάσετε ποτέ ότι η πειθαρχία αποτελεί το θεμέλιο του στρατεύματος. Την κύρια δύναμή του είναι ευπραξίας και νέτειρα. Για να είναι όμως αποτελεσματική πρέπει να είναι ευσυνείδητη και όχι επίπλαστη, στηριζόμενη στη φοβία του ελέγχου ή την απόκτηση ωφελημάτων. Η πειθαρχία δεν γνωρίζει βαθμούς και θέσεις, τόπο ή χρόνο, εφαρμόζεται από όλους, παντού και πάντοτε. Θα επιτύχετε στο έργο σας όταν εσείς και το τμήμα σας έχετε υψηλό ηθικό, αρτία εκπαίδευση που είναι το κύριο έργο μας στην ειρήνη, άριστα συντηρημένο οπλισμό, οχήματα, μηχανήματα, εγκαταστάσεις που μας προσφέρει πρόθυμα από το ειστέρημά του ο ελληνικός λαός και μας αναθέτει την υποχρέωση να τα αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Παρά τις κοσμογονικές αλλαγές και εξελίξεις που σημειώνονται στον πλανήτη μας, η απειλή για την πατρίδα μας εξακολουθεί να υπάρχει, ενώ προστίθενται κι άλλες.
Δίπλα μας είναι η χώρα εκείνη η οποία παράνομα εισέβαλε και κατέχει ακόμα ένα μεγάλο μέρος της μαρτυρικής Κύπρου, η οποία δεν έβασε ποτέ να έχει και εκδηλώνει επιδιώξει βάρος του έθνου μας. Αυτό το γεγονός μας επιβάλλει την υποχρέωση να είμαστε πάντοτε σε ετοιμότητα ώστε να επιτυχάνουμε την αποτροπή και να έχουμε τη δυνατότητα να συντρίψουμε κάθε απόπειρα κατά της εθνικής κυριαρχίας, της εδαφικής ακεραιότητας και της ανεξαρτησίας της πατρίδας μας. Αυτό το γεγονός μας υποχρεώνει να λέμε σε κάθε στιγμή «Δεν ξεχνώ πατρίδα μου». Δόκιμη έφευρη αξιωματική, με τη βεβαιότητα ότι θα φανείτε άξιοι της εμπιστοσύνης της πατρίδας και ότι θα τιμήσετε το αξίωμα του εφεύρου αξιωματικού. Σας καθοδώνω για τις μονάδες σας. Σας εύχομαι ολόψυχα καλή τύχη, καλή επιτυχία στο έργο σας και σας προσκαλώ να αναφωνήσουμε. Ζήτω το έργο! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Πολύ! Πρόσι! Ταξίαρχος Στάτσης Μιχαήλ, διοικητής. Τιμή, ανάγνωση. Κωστούδης Πέτρος. Δέα Πεζικού, Ποστέρης Πυρίδων. Δέα Πεζικού, Οριακής Δημήτριος. Δέα Πεζικού, Σπυρίδος. Δέα Πεζικού, Πασιάκος Ελευθέριος. Δέα Πεζικού, Γιαννακός Ιωάννης. Δέα Πεζικού, Σπυρής Νικόλαος. Δέα Στρατολογικού, Γρηγορόπουλος Παναγιώτης. Δέα Πεζικού, Γρηγορόπουλος Παναγιώτης. Δέα Πεζικού, Τακόπουλος Αθανάσιος. Δέα Πεζικού, Μαυράκης Αντώνιος. Δέα Πεζικού, Πρωτόγερος Νικόλαος. Αγερίδης Ιρακής. Δέα Πεζικού, Ζαβούνης Γεώργιος. Δέα Πεζικού, Παγουλτής Αθανάσιος. Δέα Πεζικού, Σεκούρας Θωμάς. Δέα Στρατολογικού, Πονταράτης Απόστολος. Δέα Στρατολογικού, Ξανθόπουλος Αναστάσιος. Δέα Πεζικού, Σμαραγδής Στέφανος. Δέα Πεζικού, Χατζής Γεώργιος. Δέα Πεζικού, Σάλτου Κωνσταντίνος. Δέα Πεζικού, Παιδιαδητάκης Γεώργιος. Δέα Πεζικού, Πυρόπουλος Ιωάννης. Δέα Πεζικού, Ανέστης Δημήτριος. Δέα Στρατολογικού, Μπιστόλας Αγισίδαος. Πεζικού, Γρηγοράκης Κωνσταντίνος.